Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, των παθών μου των ταραχών, ή τον κυβερνήτην τεκούσα Κύριον, και των κλείδων ακατεύνασον, των αιμόμπτεσμάτων Θεών υμφευτέ. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ευσπλαχνίας την άβυσσον, επικαλουμένο της εις παράσκουμη, ή των έσπλαχνων κοίσασα, και σωτήρα πάντων των υμνούντων σε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, απολάβοντες Παναγνέ, των σων δωρημάτων ευχαριστήριων, αναμελπομέν εφήμνιον, υγιεινόσκοντες σε Θεομήτωρα, και νυν και αεί και εις τους αιώνας.